Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι η Χρυσή Καραβά και σήμερα θα κάνω βίντεο στη λίμνη Μπελέτσι. Όπως βλέπετε είχα κάνει ένα βίντεο που λέω όποιος θέλει να κάνω βίντεο στη λίμνη Μπελέτσι να πάρει πάνω από 2 likes. Και έχει πάρει ήδη 2 likes, οπότε να τι εδώ είναι ο λίμνης. Η λίμνουλα. Και εκεί έχει ανθρώπους, βλέπετε. Ωραία λοιπόν, θα σας πάω να δείτε και από εκεί πάνω λίγο. Από εκεί όταν συνεχίζεις έχει δασάκια. Θα θέλετε να περάσω από εδώ? Επειδή σας αγαπάω θα το κάνω. Παιδιά, θα σκίσω τη ζακέτα τώρα. Και... Σακάφια. Είναι όλο αυτό εδώ. Και θα ανέβω από εκεί τώρα. Τελικά παιδιά δεν μπορώ να το κάνω γιατί θα χτυπήσω. Και ήδη έχω χθάρει τα πόδια μου. Αλλά και πάλι... Τι έχει πάθει εδώ ρε γαμώτο? Ορίστε. Συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, εμένα εδώ μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η λίμνουλα. Είναι εξαιρετικά τέλεια. Έχει πολλές πάπιες, κύκνους και τέτοια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Συγκεκριμένα έτσι. Και εκεί είναι οι πάπιες. Αν θέλετε να σας τη δείξω... Τι κάθεται μένα. Λοιπόν, εδώ έχει νερό. Και είναι τέλεια, έχεις εδώ να αφήσεις τα μάτια σου. Εκεί πάνω που περπατάνε αμάξια, θα μπορείς και εσύ να αφήσεις τα μάτια σου. Ένα παιδί γλύφησε και έπεσε, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Εγώ τώρα αποφάσισα να κάνω το βίντεο πάρα πολύ, γιατί και εδώ πέρα μου άρεσε. Ωραία, λοιπόν. Το αποφάσισα να το κάνω όταν ήμουν στο σπίτι μου, για εσάς. Λοιπόν, εδώ συγκεκριμένα κάνεις μισή ώρα και είναι εντάξει ώρα. Πώς σου ήρθε? Ωραία παιδιά, συγγνώμη αλλά δεν μπορώ να δείξω πρόσωπο διότι δεν μπορώ για να δείχνω και ξένων ανθρώπων τα πρόσωπα. Όλη την ώρα για να παίξουμε. Εγώ είναι πολύ ωραία. Είναι συγκεκριμένα έτσι. Και θέλω να μου πείτε σε ποιο άλλο μέρος να κάνω βίντεο, αλλά να μπορέσω. Γράψτε μου σε σχόλια άμα σας αρέσουν τώρα ποιο να ακούσω, οι σαύρες. Λοιπόν, εμένα συγκεκριμένα μ' αρέσουν οι σαύρες, αλλά και πάλι θα τις μισώ πάρα πολύ. Ρε παιδιά, δεν μου αφήνει να κάνω βίντεο ο αδελφός μου, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, και λοιπόν, αλλά εμένα το αγαπημένο μου πράγμα είναι τα σκυλιά, ελίκη, τα λιοντάρια και αυτά. Είναι έτσι για άλλη μια φορά. Αλλά συγγνώμη παιδιά, για άλλη μια φορά δεν δείχνω πρόσωπο.
ακόμη και το δικό μου. Κάτι άκουσα. Ορίστε, και πάνω είναι τριγύρω μας έτσι. Έχει δέντρα και τα λοιπά. Θα πείτε να πάω από εκεί πάνω. Μισό, παιδιά, μισό. Παιδιά, έκλεισα λίγο το βίντεο. Γιατί χτύπησα το κόσμο και είχε βρετινές από τα αγκάθια και τα λοιπά. Ρε παιδιά, κοιτάζω την ώρα τον αδερφό μου που δεν γελάει όλη την ώρα. Μάθε εσύ πάνε εδώ, πάψε. Να έρθείτε άμα μπορείτε μια φορά. Γιατί είναι πραγματικά τέλειο. Έκανε μισή ωρίτσα και παιδιά, ό,τι θα μου γράψει στο σχόλιο, να δείτε, από πού ήρθα εδώ. Λοιπόν, και το βρήκε, η απάντηση είναι 3. Ωραία, λοιπόν, σας είχα πει παιδιά ότι θα ανέβω από εκεί πάνω. Έτσι να το κάνουμε πάνω μαζί. Από εδώ είχα πέσει την άλλη φορά. Αλλά επειδή σας αγαπούσα, δεν πήγα από εκεί, είχα χτυπήσει. Αλλά επειδή σας αγαπάω, θα πάω. Φοβάμαι πολύ παιδιά. Το κάνω για εσένα. Γιατί να το κάνω για εσένα. Το κάνω. Το έκανα. Εντάξει, θέλω να το έδειξα πολύ και πολύ είναι ο να ανεβώ ή να περπατήσω. Δείξω τι άλλο έχει. Παιδιά, συγγνώμη, και πάλι δεν μπορούσα να ξαναπάω γιατί όχι ανθρώπους. Δεν πειράζει. Θέλετε να κατεβώ από εδώ. Λοιπόν, κάτι βρίζουν, κλείνω. Όχι, δεν θα το κλείσω. Δεν θα το κλείσω. Λοιπόν. Θα κατέβουμε εδώ. Κλείνω λίγο. Όχι. Παιδιά, ήρθα. Δεν ξεπειράσει. Τώρα είμαι μόνη. Θα καθίσω εδώ. Κάπου εδώ. Εδώ μαζί σας. Και θα... Είναι κάποιος όλη την ώρα, μα όλη την ώρα βρίσκω. Κάτσω εδώ, δεν πειράζει. Θα καθίσω εδώ. Και... να σας δείξω τι θέλω. Είναι συγκεκριμένα πάρα πολύ ωραίο και αυτά είπα να κάνω αυτό το βίντεο από την αρχή του σπίτι μου γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η Λίμνη Μπελέτσι. Παιδιά, κοιτάζω έναν βάτραχο από εκεί μέσα τόση ώρα. Αχ, πέτρα ήταν. Βάτραχος, πέτρα είναι. Λοιπόν, το ρίξω αυτή η πετρούλα.
Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε και ένα challenge. Θα πρέπει να τύχω, να πετάξω από μικρή πέτρα έως τη μεγαλύτερη μέσα στο νερό για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, παιδιά, η μεγαλύτερη μου είναι αυτή. Ξεκινήσουμε όχι, συγγνώμη, το χέρι μου. Τη μεγαλύτερη. Παιδιά, σκατά, δεν πειράζει. Αυτή είναι η μεγαλύτερη. Ωραία, παιδιά, και πάλι δαμήρι. Θέλω να περπατήσουμε λίγο, γιατί και εγώ κουράστηκα. Αλλά και αυτά αρέσουν. Λοιπόν, βρήκα αυτή εδώ την πετρούλα. Πιστεύω. Ιου! Αυτή θα είναι η μεγαλύτερη μας. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, κάποιο λόγο γίνεται αυτός ο κύκλος. Θέλω να μου πείτε το λόγο γιατί γίνεται αυτός εδώ ο κύκλος. Λοιπόν, τώρα από πού να πάω, από εκεί οι ανθρώπους δεν πηγαίνουν τίποτα, οπότε από εδώ, από εκεί. Παιδιά, έρχονται ανθρώποι, θα κάνω λίγο γρήγορα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 από εδώ. Λοιπόν. Ωραία. Θες να ανέβουμε από εδώ? Το μπορείς? Πάμε τέλος πάντων. Έχει ξαναδεί. Εδώ από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Από εδώ. Φιλόλοι ανθρώποι έρχονται. Λοιπόν, θα πάμε από εδώ. Μην μοιάζει. Θα μου κλείσουν και το δρόμο. Είστε πάμε. Αχ. Θες και εσύ? Παιδιά, βγήκα. Ωραία, παιδιά. Κάτι τόσο γλυκά σκυλάκια που εύχομαι να τα είχα, αλλά δεν μπορώ. Θα ανεβούμε από εδώ. Πάμε τώρα από εδώ πάνω. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πάω λίγο και από εδώ πάνω να δω τι έχει. Πού να πάω, από εκεί, από εδώ ή από εκεί. Μπεμπαβλόμ, του Κιθεμπλόμ, μπεμπαβλόμ, Κιθεμπλόμ, που θα πας εκεί στη Βόρεια Αμερική. Θα δεις και τον ελέφαντα που παίζει μουσική με ένα κόκκινο βρακί και τη σκούπα τη χρήση. Ορίστε, πάμε παιδιά. Αχ, είχε κάτι μύγες. Παναγίτσα μου, βγήκαν από το πουθενά. Παιδιά, από εκεί δεν πάω με τίποτα, διότι είδα μύγες. Και καταλαβαίνετε το λόγο γιατί υπήρχαν μύγες. Λοιπόν, ναι, θα κατεβούμε από εδώ. Επειδή σας αγαπάω θα σας πάω και από εκεί. Κλείνω. Έρθαμε. Κατεβούμε από εδώ. Έχει δύο δρομάκια από εκεί και από εδώ. Εγώ θα πάω από εδώ. Έτσι, γιατί το θέλω. Από εδώ. Ρε παιδιά, από εκεί να πάω έχει κόσμο. Πάμε από εδώ. Πάμε από εκεί ή από εκεί. Έτσι, πάμε από εδώ. Τι σε όλο βρίζουμε, πάμε γρήγορα. Πάμε από εδώ. Ήρθαν κάποιες παιδιά πάνω έτσι. Κοιτάξτε. Ξέρω. Έλα.
κολότσατη. Παιδιά, αυτό ήταν το... Γιάννη, κοίτα τι σου έρχεται. Γιάννη, κοίτα. Γεια σας. Κλείνω.